Λοιπόν, έχουμε μπούτι κοτόπουλο με τραγανή πέτσα. Τραγανή πέτσα. Αρωματικά της Ανατολής. Φρέσκια σαλάτα. Και όλα αυτά τυλιγμένα σε υπέροχες πιτούλες. Μαζί με το γιαουρτάκι, με μια σως γιαούρτι που κάνουμε, δροσερή και αυτή, φιλαράκια ρόκα, λίγα φιλαράκια ρόκα, λίγο κοτοπουλάκι, ντοματούλα, αγκουράκι για έξτρα δροσιά και κρεμμυδάκι, λίγο κρεμμυδάκι. Όλα αυτά τυλιγμένα για ένα υπέροχο σαντουιτσάκι. Τέλεια! Καλή μας όρεξη!